πας κυρία, τα μανάκια του σχολείου, γιατί από αυτά κάποια Λεωρίκα. Σπήλες να κατοικούμε, να βλέπουμε κλαδιά, να φεύγουμε από τον κόσμο για την πικρή σκλαβιά. Σπήλες να κατοικούμε, να βλέπουμε κλαδιά, να φεύγουμε από τον κόσμο για την πικρή σκλαβιά. Κάλιονε μιας ώρας ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνους σκλαβιά και φυλακή, παρά 40 χρόνους σκλαβιά και φυλακή. Τους φίλους, τα παιδιά μας κι όλους τους συγγενείς, να κάνουμε αδέρφια, πατρίδα και γονείς. Τους φίλους, τα παιδιά μας κι όλους τους συγγενείς. Κάλιονε μιας ώρας ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνους σκλαβιά και φυλακή, παρά 40 χρόνους σκλαβιά και φυλακή, παρά 40 χρόνους σκλαβιά και φυλακή. Είδα τα άλλα. Λασκαρίνα Κουκουλίνα από τη Χαρά Βράμη. Ονομάζομαι Λασκαρίνα Κουκουλίνα. Γεννήθηκα στις 11 Μαΐου 1771 στην Κωνσταντινούπολη. Είμαι κόρη του πλοιάρχου Σταυρινού Πινότζη και της Κεβός Κακίνου. Παντρεύτηκα στο 17 τον πλουσιάτη πλοιάρχο Δημήτριο Γιάννουζα. Όμως το 1797 ο σύζυγός μου σκοτώθηκε στις εκλογή με Αργυρινούς πειρατές και εγώ στα 26 μου χρόνια είχα μείνει χείρα με 3 παιδιά, τον Ιωάννη, τον Γεώργιο και τη Μαρία. Αλλά το 1801 παντρεύτηκα δεύτερη φορά τον σπιτιώτη και πάμπλουτο εφοπλιστή Δημήτριο Κουκουλή και έτσι ονομάστηκε Κουκουλίνα, με το οποίο έγινε και γνωστή. Και τον δεύτερο σύζυγό μου τον σκότωσαν οι Αλγερινοί πειρατές το 1811 μεταξύ Μάλτας και Ισπανίας. Μαζί του είχα κάνει 3 παιδιά, τον Νικόλαο, την Ελένη και τη Μαρία. Η περιουσία του δεύτερου μου άντρα ξεπερνούσε ευτυχώς τα 300.000 άλυρα και έτσι ασχολήθηκα με την ναυτιλία και έγινα μέτοχος σε διάφορα σπετσιώτικα πλοία. Το 1816 οι Οθωμανοί επιχείρησαν να μου πάρουν την περιουσία, γιατί λέει τα πλοία του δεύτερου μου άντρα ήταν υπό ρωσική σημαία κατά τον Ρωσοφιλικό πόλεμο του 1806, αλλά κατάφερα να τη σώσω. Πέθανα το 1825 στις 22 Μαΐου, από σφαίρα στο μέτωπο. Και έτσι τελειώνει η έντοξη ιστορία μου. Αθανάσιος Γιάκος από τη Βάσκια Ζαφυροπούλου. Μια νέα μέρα ξημερώνει για τον ελληνικό λαό. Όλοι οι Έλληνες είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε τον τουρκικό στρατό με όλα μας τα όπλα στο ποταμό Σπερχιό. Ελάτε όλοι παλικάρια μου, 1500 αρματολοί, και εσύ Πανουριά, και εσύ Διοπουνιώτη, να αποδείξουμε στους Τούρκους τι σημαίνει η ελληνική ψυχή. Όλοι δώσαμε τη γενναιότητά μας. Όμως γιατί εσύ Πανουριά και εσύ Διοπουνιώτη να φύγετε με την ουρά στα σκέλια τρομαγμένοι και φοβισμένοι από την υπεροχή των Τούρκων νυχτημένοι? Δεν με φοβίζουν οι κακοτοπιές. Κι ας έσπασε το σπαθί μου στη μέση. Εγώ θα συνεχίσω ακόμα και πληγωμένος. Και εσείς Οροτουρκόσποροι, όπου και να θέλετε να με πάτε, και εσύ Πριώνη, αξιωματικό θες να με κάνεις. Εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός θα να πεθάνω. Για δες καιρό που διάλεξε ο χάρος να με πάρει, τώρα πανθίζουν τα κλαδιά και βγάζει και σκοτάρι. Μάρκος Ποτσαρής από το Σπύρο Ρούσο. Σπύρο, Εγώ ο Μάρκος Ποτσαρής
μαζί με το θείο μου Νότι, αγωνιζόμασταν στο πλευρό των φιλωτικών δυνάμεων εναντίον του τυράννου της Υπήρου, του Αλή Πασά, επειδή είχαμε πάρει την υπόσχεση ότι θα ξαναγυρνούσαμε στην πατρίδα μας, βλέποντας ότι οι Τούρκοι αθετούσαν την υπόσχεσή τους, όταν ο Αλή Πασά πολιορκήθηκε από τα σουλτανικά στρατεύματα στα τέλη του 1820. Είδαμε στη συνεννόηση μαζί του και ζήτησα τον επαναπατρισμό των Σουλωτών με αντάλλαγμα να βοηθήσει τον Αλή στον αγώνα εναντίον των στρατευμάτων του Σουλτάνου, πράγμα που έγινε. Πρώτη μου επιτυχία ήταν η νίκη στους Καμτσάδες και στα 5 πηγάδια και η κατάληψη των φρουρίων της Ρηγιάς σας και της Ρινιάς σας. Ακολούθησαν νικηφόρες μάχες στο Κοφότη της Σάφας 3 Ιουλίου 1821 και στην Πλάκα, που μου έδωσαν τον τίτλο του αρχιστράτηγου της Δυτικής Στερεάς Ελλάδας. Μάλιστα το γεγονός αυτό προκάλεσε την αντιζηλία των άλλων των στρατηγών, κάτι το οποίο με εξόργησε και μπροστά τους έστεισα το χαρτί του διορισμού μου λέγοντας: όποιος είναι άξιος παίρνει το δίπλωμα αύριο μπροστά στον εχθρό. Αυτή η μεγαλειοπρεπής πράξη μου αποδεικνύει την ανιδιοτέλειά μου και την αγάπη μου για την πατρίδα. Επίσης έλαβα μέρος στη μάχη του Πέτα, που κατέληξε σε καταστροφή, ενώ βρέθηκα μεταξύ των υπερασπιστών του Μεσολογγίου στην πρώτη του πολιορκία στα τέλη του 1822, όπου παρασύροντας τους Τούρκους σε πλαστές συνομιλίες, έδωσαν χρόνο στους πολιορκημένους να ενισχύσουν τις οχυρώσεις. Το καλοκαίρι του 1823 προσπάθησαν να ανακόψουν τον δρόμο στα τουρκικά στρατεύματα που επέδραμαν προς την Δυτική Ρούμενη. Νύχτα της 21ης Αυγούστου, επικεφαλής 350 Σουλωτών επιτέθηκαν κατά των 4.000 Τούρκων του Μουσταφά Πασά, που είχαν στρατοπεδεύσει το Κεφαλόβρυσσο του Αρτεμισίου στη μάχη που έμεινε γνωστή ως μάχη του Κεφαλόβρυσσου. Παρά τον αρχικά ελαφρύ τραυματισμό μου, συνέχισα να πολεμάω και κατάφερα να νικήσω τον Μουσταφά Πασά. Όμως, μια τουρκική σφαίρα με άφησε νεκρό. Τότε οι Σουλιώτες, αν και νίκησαν, διέκοψαν τον αγώνα για να παραλάβουν τον αρχηγό τους και τα λάφυρα. Μεταφέροντάς με προς το Μεσολόγγιο που τελικά μεταφίασαν, σταμάτησα για λίγο στον άρθικα της Μονής Προσού, όπου βρισκόταν ο Καρασκάκης κατάληψης. Αυτός με ασπάστηκε λέγοντας: άρχοντε Ηρωμάρκο, κι εγώ από τέτοιο θάνατο να πάω. 10 παλικάρια από τη χοροδία.